με ιδιαίτερη πραγματικά συνέστηση της ευθύνης που έχουμε όλοι όσοι βρισκόμαστε σε αυτό εδώ το τραπέζι, ήρθαμε σήμερα για να ενημερώσουμε σε μια συνέντευξη τύπου τους πολίτες και τους δημότες του Δήμου Ναυπηλαίων σχετικά με το κορυφαίο ίσως θέμα το οποίο αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή ο Δήμος και είναι η λειτουργία του νοσοκομείου Ναυπηλαίου. Όπως όλοι γνωρίζουν, πριν από μια εβδομάδα κάναμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο. Στο Δημοτικό Συμβούλιο κλήθηκαν όλοι οι εμπλεκόμενοι στη λειτουργία του νοσοκομείου Ναυπηλαίου να καταθέσουν τις προτάσεις τους αλλά και τις μαρτυρίες τους και να γίνει σχετική ενημέρωση. Όχι μόνο τοπικοί αλλά και υπερτοπικοί παράγοντες, όπως ήταν ο υποδιευθυντής της ΕΚΤΙΣ, είπε ο κ. Κωστακιώτης, και ακούστηκαν πάρα πολλά πράγματα σχετικά. Αφού ενημερωθήκαμε για την κατάσταση που επικρατεί στο νοσοκομείο και η ενημέρωση έβγαζε το συμπέρασμα, χωρίς να διεκδικούμε ότι είμαστε σοφοί σε αυτό, αλλά ήταν τόσο προφανές ότι η κατάσταση είναι δραματική, στείλαμε μία επιστολή στον αρμόδιο υφυπουργό, στην οποία ζητούσαμε να ενημερώσουμε και να έχουμε ένα ραντεβού για να ενημερώσουμε σχετικά με τη λειτουργία και την κατάσταση που επικρατεί στο νοσοκομείο. Πιστεύω ότι δεν έχει ενημέρωση ο υπουργός. Πιστεύω ότι δεν έχουν φτάσει ακριβώς στα αυτιά του τα πράγματα έτσι όπως τα βιώνει ο ναυπηλιακός και όχι μόνο λαός αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν μπορώ να φανταστώ ότι ο αρμόδιος υφυπουργός σε θέματα υγείας μπορεί να έχει ακούσει περιγραφή που αναφέρει ότι ζεσταίνουμε στο μπρίκι νερό για να πλύνουμε το νεογέννητο ή δεν έχουμε καρδιολόγο και προωθούνται τα περιστατικά σε όμορους δήμους και μπορεί ακόμα να μένει απαθής. Ο σκοπός της επιστολής ήταν να μιλήσουμε με τον υφυπουργό και να τον ενημερώσουμε. Ακόμα και τώρα σε αυτό ακριβώς επιμένουμε. Θεωρούμε ότι το Δημόσιο Νοσοκομείο έχει μόνο έναν τρόπο να χρηματοδοτηθεί. Αυτός είναι ο κρατικός προϋπολογισμός. Όταν μιλάμε για κρατικό προϋπολογισμό, μιλάμε για πολιτική βούληση, έτσι ώστε κονδύλια να κατευθυνθούν προς αυτό. Άρα το μόνο που υπάρχει είναι η πολιτική βούληση των κυβερνητικών παραγόντων, έτσι ώστε να ενισχυθεί ο προϋπολογισμός του νοσοκομείου Ναυπηλαίου για να κάνουμε όχι κάτι εξαιρετικό και κάτι τρομερό, να κάνουμε το αυτονόητο και το εντελώς στοιχειώδες που είναι η απλή λειτουργία του. Πρέπει να πούμε, για να μην πιάσω και μακρηγορώ, ότι πάρα πολλά χειρουργία δεν γίνονται αυτή τη στιγμή γιατί δεν υπάρχουν υλικά. Ο κόσμος βιώνει όλη αυτή την κατάσταση και θεωρώ ότι πολύ σύντομα θα αρχίσουν και σε πολλές άλλες περιπτώσεις να υπάρχουν προβλήματα. Σε καμία περίπτωση το κίνητρο της όλης δράσης που βλέπετε δεν έχει να κάνει με κομματικά συμφέροντα. Και μην τολμήσει κανείς να βάλει το νοσοκομείο μέσα σε κομματικές αντιπαραθέσεις ή σε κομματικές συζητήσεις. Όταν μιλάμε για υγεία, μιλάμε για το πιο απλό και συνάμα το πιο σπουδαίο. Αυτό είναι που διεκδικούμε για τους πολίτες και τους δημότες. Απ' την άλλη, σαν κίνητρο θα μπορούσαμε να πάρουμε εκτός από την ίδια τη ζωή, αν σε κάποιον δεν φτάνει, και οτιδήποτε συμβαίνει στη ζωή μας, μιας και θέλουμε και να δημιουργούμε και να αναπτυσσόμαστε σε αυτόν τον τόπο. Γι' αυτό και καλούμε τους πάντες να συστρατευθούν, γιατί πιστεύουμε ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε αυτό που δεν μπορούν άλλοι, να μεταφέρουμε δηλαδή την κατάσταση με μια πολύ δυνατή φωνή. Τη δυνατή αυτή φωνή ζητάμε να ενώσουμε όλοι την επόμενη Δευτέρα, 16 Νοεμβρίου, στις 10 η ώρα το πρωί, στο νοσοκομείο Ναυπηλαίου. Και όταν λέω όλοι, θα ξεκινήσω από τα παιδιά μας. Νομίζω, σαν εκπαιδευτικός που είμαι ακόμα, θεωρώ τον εαυτό μου και ήμουν και 20 χρόνια, ότι δεν υπάρχει, μπορεί να υπάρχουν άλλες 2-3, αλλά 2-3 τέτοια θέματα, αλλά είναι ίσως ένα από τα ικανότερα για να μην πάει, να μην οδηγήσει τα παιδιά εκείνη την ημέρα στο σχολείο. Οι γονείς να πάρουν τα παιδιά τους ενάντια στο νοσοκομείο. Είτε αυτά είναι μικρά, είτε είναι μεγαλύτερα. Οι γονείς οι ίδιοι να έρθουν εκεί για να φωνάξουν σχετικά με το νοσοκομείο. Η υγεία των παιδιών μας καταλαβαίνουμε πλέον ότι κινδυνεύει.
Άρα, αν υπάρχει κάτι για να παλέψουμε, είναι αυτό. Καλό λοιπόν πρώτα τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, οι οποίοι παλεύουν κάθε μέρα για τα παιδιά τους, τους γονείς που παλεύουν κάθε μέρα για τα παιδιά τους, να έρθουν εκεί. Από εκεί και πέρα, το να πω ότι οποιοδήποτε σύλλογος δραστηριοποιείται ή οποιοδήποτε πολίτης ή δημότης μπορεί να μην πάει στη δουλειά του εκείνη η μέρα. Πρέπει να καταλάβει τι θα γίνει αν το νοσοκομείο δεν μπορεί να παρέχει τις στοιχειώδεις υπηρεσίες υγείας. Πόσο κινδυνεύουμε πλέον. Αυτό πρώτα θα το καταλάβουμε εμείς και μετά θα το δώσουμε σε άλλους να το καταλάβουν. Καλό λοιπόν όλους να βρίσκονται 10 η ώρα την Δευτέρα, 16 Νοεμβρίου, στο νοσοκομείο, ανεξαρτήτου ηλικίας, ανεξαρτήτου φύλου και ανεξαρτήτου επαγγέλματος, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε γνωστό σε όλους ότι δεν μπορούμε να ανεχθούμε, δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σε ένα Δήμο, σε μια περιοχή ολόκληρη που δεν θα έχει το νοσοκομείο που θα προστατεύει την υγεία μας.